Ξανά ένας, μπράβο. Ναι, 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 5 λεπτό βασικά. Το δεκάλεπτο παίρνεις ξανά ένα. Εγώ, δεν ξέρω εσένα. Έλα. Πάμε ρε ομάδα, έλα λίγο, έλα. Μπράβο. Τους παίχτες δίνω. Η Παπάζογλου μην είναι μπροστά εσύ ρε. Τώρα, εσύ πας. Μόνος Χρήστο. Όχι. Φώτη! Μπράβο ρε χοντρέ, ρε πούστη. Μπράβο. Τον λες χοντρό μωρέ και Ζων. για μόνο ο Μιχάλης παίζει σήμερα, έτσι. Πίσω την πλάτη τώρα. Να ξέρετε, μόνο ο Μιχάλης. Πέσει στον άντρα σου να παίξει λίγο. Πέσε Παπάζογλου. Ξανά. Μπράβο ρε. Τι γίνεται εδώ. Έλα Νίκο, σήκω ρε. Έλα Νίκο, Έτσι δεν παίζει φίλε. Έλα ηρεμήστε, παίξτε. Εγώ τραβάω, δεν βλέπω καλά. Μπράβο ρε. Όχι, δεν πάρε παίχτη, μην κάνεις. Τον παίχτη να πεις. Λά ρε μάλε.